Στην καρδιά της Μεσογείου, τα αγροδασολιβαδικά οικοσυστήματα, τα αρχαία μας δάση, απειλούνται από την άνοδο της θερμοκρασίας και τα ολοένα και πιο ακραία κλιματικά φαινόμενα. Αλλά η ελπίδα αναδύεται μέσα από τη συνεργασία. Το έργο Dryad, μία πρωτοβουλία του Horizon Europe που υλοποιείται από το 2024 έως το 2028, φέρνει κοντά 27 εταίρους από 6 ευρωπαϊκές χώρες, ενωμένους σε μια κοινή αποστολή για την ενίσχυση της ανθεκτικότητας στην κλιματική αλλαγή. Το Dryad υλοποιεί μια σειρά απολύσεις βασισμένες στη φύση, με έμφαση στο νερό, το έδαφος και τη βιοποικιλότητα. Μέσω της συλλογής δεδομένων σε πραγματικό χρόνο και της μοντελοποίησης, το έργο όχι μόνο καθοδηγεί τη δράση σε τοπικό επίπεδο, αλλά την επεκτείνει και σε δήμους και σε περιφέρειες. Αυτές οι λύσεις ενισχύουν την ανθεκτικότητα των οικοσυστημάτων, παράγουν μεταβιβάσιμη γνώση και εμπλέκουν τους ενδιαφερόμενους φορείς στον συνσχεδιασμό και την υλοποίηση. Επιπλέον, το Dryad προχωράει ένα βήμα παραπέρα, παρέχοντας ένα σύστημα υποστήριξης αποφάσεων σχεδιασμένο να διευκολύνει την διαχείριση των αγροτικών εκμεταλλεύσεων, ιδιαίτερα στην εφαρμογή λύσεων βασισμένων στη φύση και να εμπλέκουν τους καταναλωτές στην επιλογή προϊόντων της αγοράς που βασίζονται σε αυτές. Καινοτόμες στρατηγικές εξετάζονται σε 5 πιλωτικές περιοχές. Οι πιο ελπιδοφόρες θα αναπαραχθούν σε 3 άλλες περιοχές, συνδυάζοντας επίκαιρες επιστημονικές τεχνολογίες με παραδοσιακές γνώσεις. Το όραμα είναι σαφές: βιώσιμες, ανθεκτικές στην κλιματική αλλαγή πρακτικές που διασφαλίζουν τα μέσα διαβίωσης, ενισχύουν την ανθεκτικότητα των υδάτινων πόρων, προστατεύουν τη βιοποικιλότητα και καλλιεργούν μια ισορροπημένη σχέση μεταξύ ανθρώπου και φύσης. Ο υπέρτατος στόχος είναι η διατήρηση αυτού του πολιτιστικού τοπίου, διασφαλίζοντας παράλληλα τόσο την οικολογική ακεραιότητα όσο και την οικονομική βιωσιμότητα των αγροτών. Μαζί, μέσω του προγράμματος Dryad, σπέρνουμε τους σπόρους για ένα ανθεκτικό μέλλον στη Μεσόγειο, που θα προστατεύει την κληρονομιά μας και θα ενισχύει τα οικοσυστήματα.